Αχ, ποιος να είναι άραγε. Πάω να ανοίξω εγώ. Εντάξει. Εντάξει, εγώ θα κάτσω λίγο στο λάπτοπ μέχρι να έρθεις. Καλά. Άντε. Για να δω τώρα ποιος είναι. Αγάπης μου, θεία, θεία. Θεία, πού είναι ο θείος? Ο θείος είναι μέσα. Τι κάνεις εσύ αδερφούλα? Καλά. Άντε πάω μία να αλλάξω. Σήκω, σήκω γρήγορα, ήρθαν τα παιδιά. Τα παιδιά σου λέω. Έρχομαι τώρα. Να αφήσω το λάπτοπ και να βάλω ρούχα. Δεν σου κι εσύ, ντύθηκα, εντάξει, δέπησε. Άντε, πάμε να ανοίξουμε. Ευχαριστώ που μου δώσεις τη στέκα και εγώ ευχαριστώ που μου δώσεις τα γυαλιά μου. Γιατί μου τα πήρες πίσω, καλά, δικά μου είναι. Αχ, ναι, το ξέχασα. Ελάτε, περάστε μέσα. Θύε! Αγάπες μου εσείς. Θύε. Τι κάνετε? Καλά. Εγώ όμως τώρα θα πάω στη δουλειά. Γι' αυτό θα σας πω να περάσετε πάρα πολύ ωραία με τη μαμά και τη θεία και θα γυρίσω μετά. Εντάξει, άντε. Κάτσε, καθίστε. Θες κάτι βασικά να πιέσεις πριν πάω στη δουλειά? Όχι, δεν νομίζω. Δεν θέλω κάτι. Εντάξει. Άντε, γεια. Θεία, κοίτα, φοράμε την ίδια στέκα. Ωραίο είναι. Και εγώ και εσύ και η μπαμπά φοράνε. Ναι. Άντε, γεια. Για πείτε μου τώρα, τι κάνετε τόσο καιρό? Εντάξει, πού να στα λέω, καλά, έχουμε μπλέξει λίγο με τις δουλειές, αλλά τώρα είμαστε πιο άνετα. Αχ, τα πιστεύω. Μήπως θέλετε κάτι να πιείτε? Δεν ξέρω, εγώ θέλω κάτι. Τι θέλεις? Γάλα. Εσύ Ζουζούνι, γάλα. Εσύ μια πορτοκαλάδα.